Στο θέμα people στη ζωή Δημητρίου και το ρωτάνε κάτι για σένα. Τι. Πήρες ποτέ το Γιώργο Λιάγκα την περίοδο που δεν μιλούσατε από απόκρυψη για να ακούσεις τη φωνή του? Μία φορά, ξημερώματα και το έκλεισα αμέσως. Ηχογράφησα όμως τη φωνή του να ακούω το ναι. Ξέρεις κάτι? Ξέρεις κάτι? Όταν οδηγούσα για να πάω στην εκπομπή και περνούσα από βάρη Σκοροπίου, με πονούσε μέσα μου όποτε έβλεπα την πινακίδα που οδηγούσε στο στούντιο. Έβαζα πολλές φορές βιντεάκια μας στο YouTube για να βλέπω τα σκηνικά του Γιώργου και γελούσαμε. Όταν ένιωθα νοσταλγία, έβλεπα κάποιες φωτογραφίες από διακοπές μας. Βάλτε ένα βιολί από κάτω, ρε παιδιά. Πώς το λέει έτσι, ξέρω σφίγγει. Ρε, τα είχατε με τον Ουγγαρέζο. Βάλτε ένα βιολί. Τα είχατε. Να αποκαλύψουμε τώρα. Τα είχατε. Να μιλήσεις για τη σχέση μου με την Τωρέτα. Μπράβο, ναι. Δανείζομαι. Εμείς δεν κάνουμε ούτε πράγματα μαζί, ούτε φωτογραφιζόμαστε σεξ, ούτε δινόμαστε αγρότες. Μα είστε και άντρες εσείς. Δεν πρέπει να κορνιά σας για φωτογράφηση. Καλομελέτα και έρχεται. Τα κορνιά σας δεν πρέπει να θέλω φωτογράφηση. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Είναι πολύ ωραίο αυτό. Ότι άντρας χορούς τη φωνή σου. Ότι θέλει κάποιος άνθρωπος στον πλανήτη να παίρνει το Λιάγκα, να ακούει τον ναι και να το υπογραφεί. Okay, τέλος πάντων. Γιατί το παραδέχεται όμως, με συγχωρείς πάρα πολύ. Έτσι να παίρνει τηλέφωνο για τη φωνή του άλλου τώρα. Τη φωνή τη δική σου. Και ειδικά τη δική σου, να ακούσει αυτό το ξινό. Από τις κυρίες μας διακοπές. Συγγνώμη, δεν συγκινείσαι. Δεν συγκινείσαι. Δηλαδή να πάρω το Λιάγκα να ακούσει αυτό το ξινό. Ναι. Όχι, ρε παιδιά τώρα, εντάξει. Συγγνώμη, δεν συγκινείσαι. Δεν είναι αυτό, δεν το κάνει με όλους. Με σένα συγκεκριμένα μιλά. Λέει και άλλα. Λέει και άλλα. Έρχεται σκορδά. Τι λέει, και άδικα για στήση, λέει. Έχεις νιώσει σεξουαλική διέργηση κατά τη διάρκεια εκπομπής? Ναι. Και στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο. Έχω κάνει εκπομπή με πλήρη στήση. Παιδιά, το θέμα είναι πάλι καλά, φέη μου, που δεν λέει ότι πέρναγα έξω από το σπίτι του Γιώργου για να αισθάνομαι μου πλήρη στήση. Εγώ κάπου στο ραδιόφωνο. Το βράδυ τηλέφωνο και αισθάνομαι πλήρη στήση. Εκεί με έρθει να πάω. Αυτή η δύο κάτι. Ποιο περιοδικό έδωσε στο θέμα Μήπω ζωή Δημητρίου. Στο Σιρήνα. Γεια σου, Φέη. Σε ένα περιοδικό για ομοφυλόφιλου. Σιρήνα Πρε. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Από τη Βάρου. Εγώ μετά από αυτή τη συνέντευξη. Με χωρίζει. Θεωρώ ότι κάτι τρέχει. Και εγώ αυτό είπα. Εγώ αυτό λέω. Ανατρεπτικά. Και εγώ πρέπει να πω ότι εγώ αποχωρώ από αυτή τη σχέση. Και πραγματικά. Αυτή τη σχέση. Δεν λέω. Ο Θέμη κάνει ζήλιο. Είναι τεχνόβρε ο Γκαρέζ μπροστά σου. Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Με αυτό το κορμί όλοι θα πάρετε. Δεν υπάρχει χώρο. Εγώ είμαι αυτό που σα παίρνω στο σπίτι. Αυτή κάτι είναι. Είμαι σταθερό εγώ να σα ακούω. Και λέω ότι σα παίρνουν και τώρα τηλέφωνο το βράδυ αργά στο σταθερό. Δεν είναι ο Γκαρέζ, άλλο είναι τώρα. Ανάβα φωτιές. Με παίρνει ένα άλλο. Βρήκε κι άλλο. Έλεο πια, βρήκε κι άλλο. Δεν το προλαβαίνουμε πια. Και ο καρδιέ, αντρικέ. Ανάβει φωτιές, ανάβει και όλα τα κέρδη. Όχι, σε αυτή τη σχέση εγώ δεν έχω πλέον καμία τέτοια θέση. Θα σα αφήσω. Όμω δεν είναι πολύ τρυφερό γλυκό και ειλικρινέ. Όχι, είναι. Και να το λέει και ένα άλλο. Είναι ο Δημήτρη. Είναι πολύ γλυκό, είναι πολύ τρυφερό. Αλλά. Τι σημαίνει, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι σημαίνει ότι του έλειπε. Εσύ κοιμάσαι.